Έλα. Καλά το πας, Βαγγέλη. Πάρε λίγο αριστερά σου. Εκεί. Αριστερά τιμόνι, μην το στρίβεις δεξιά. Για να πιάσουν και οι δυο στο αυτό. Α, μπράβο. Έλα τώρα, όπως είσαι. Έλα, καλά πας. Μη φοβάσαι, δεν βουλιάζει. Ρελαντί. Και έπρεπε να βγουν ίσα πάνω τάσου. Έπρεπε να βγω ίσα πάνω. Σιγά μη βγεις απάνω. Γιατί ρε μαλάκα. Τι είναι τώρα. Μαλάκα μας κάνει τώρα. Πήγες από το εύκολο, έλα από εδώ να βγεις. Χρήστο, περίμενε. Δεν περιμένω, λέει. Περίμενε να βγει αυτός απάνω. Μπράβο ρε Βαγγέλη, μπράβο. Ωραίος.